Είναι αλήθεια ότι από τη στιγμή που υπάρχει μια ευαισθησία στα παιδιά, μπορεί να υπάρχει ελπίδα για το μέλλον για τη χώρα αυτή. Εάν βέβαια κατορθώσουμε να διατηρήσουμε τα χαρακτηριστικά της και να έχουμε συγκεκριμένες καθαρές εικόνες από τη χώρα αυτή. Εγώ ανήκω σε μια γενιά που μεγάλωσε και γαλουχήθηκε ιδεολογικά με τη λογική ότι η χώρα αυτή πήγε μπροστά μετά τον πόλεμο κύρια στηριζόμενη στις δημόσιες επιχειρήσεις. Έμαθα λοιπόν μέχρι το 1996 ότι η χώρα αυτή κινήθηκε και αναπτύχθηκε έχοντας σαν κορμό το δημόσιο χαρακτήρα των επιχειρήσεων. Παράλληλα παρατηρούσα την όλη δόμηση του ιδιωτικού κεφαλαίου στην Ελλάδα. Αυτό το κεφάλαιο παρατηρούσα ότι δομήθηκε με δανεισμό, εξυγχρονίστηκε με δανεισμό, τα κέρδη έφυγαν και πήγαν στην Ελβετία και τελικά πάλι το δημόσιο, το κράτος, ήρθε να αγοράσει τις επιχειρήσεις αυτές για να μην λιώσουν τελείως οι ήδη υπάρχοντες καταρακωμένοι εργαζόμενοι. Τι συνέβη κατά τη διάρκεια των χρόνων αυτών της δικιάς μου ηλικιακής ορίμανσης? Πράγματι, μέχρι το 1996 υπήρχε αυτή η αντίληψη της μεικτής οικονομίας. Αντίληψη που χαρακτηρίζει την οικονομική θεωρία του Keynes και που ήρθε να υπερσκελιστεί από τη θεωρία που ακούσαμε και εδώ του Friedman. Ο Friedman μιλάει για την ελεύθερη και ανεξέλεκτη αγορά και θα μπορούσε να έχει ένα λόγο ύπαρξη σε πολύ ανεπτυγμένες καπιταλιστικές κοινωνίες. Σε χώρες σαν την Ελλάδα, που μπορούμε να πούμε ότι έχουν κάποια χαρακτηριστικά κοινά με τις χώρες της Λατινικής Αμερικής, αυτό μάλλον θα θεωρείται λίγο, θα λέγαμε, ρομαντικό. Θα βοηθούσε ίσως τη λογική κάποιων να αφεληνίσουν την ελληνική παραγωγή, θα ευνοούσε ίσως κάποιους πολυεθνικούς να μπουν και να λαιλατίσουν τις επιχειρήσεις του δημοσίου και γενικά τον φυσικό μας πλούτο. Αυτή λοιπόν η θεώρηση της ελεύθερης αγοράς, η νεοφιλελεύθερη αντίληψη του Friedman, πέρασε από το 1996 στην Ελλάδα και δομήθηκε σιγά σιγά. Αυτή η θεώρηση στις χώρες σε ανάπτυξη πέρασε πάντα μέσα από τη δημιουργία του φόβου. Στη Λατινική Αμερική γίνανε δικτατορίες, Σοβιετική Ένωση ανετράπη ο Κορμπατσόφ από το Γέλσιν, στην Πολωνία θόλωσε το τοπίο από το Βαλέσα κτλ. Στην Κίνα είχαμε ανατροπή του μοντέλου. Εν πάση περιπτώσει, η ουσία είναι ότι αυτή η θεώρηση πέρασε παντού, είτε μέσα από την τρομοκρατία, δικτατορίες κλπ, είτε μέσα από το μεταμορφισμό, δηλαδή την αλλαγή κολοτούμπες που λένε εδώ στην Ελλάδα, όπως έκανε ο Γέλσιν στη Ρωσία. Αυτό πάμε να κάνουμε και στην Ελλάδα. Δεν είναι τυχαία η διείσδυση των ΜΜΕ στη συνείδηση του πληθυσμού. Θα ξέρετε ότι εδώ και 3-4 χρόνια υπάρχει ένας διάχυτος φόβους σε όλους μας ότι θα φτωχύνει η Ελλάδα, ότι εμείς θα μείνουμε χωρίς δουλειά, ότι εν πάση περιπτώσει η χώρα καταραίει, και αυτό όλο δημιουργεί τη λογική του μη χείρον βέλτιστον. Κανένας άθλιος στη χώρα αυτή δεν βγήκε να πει ότι τις επιχειρήσεις του δημοσίου τις καταράκωσαν και τις εξευτέλισαν οι πολιτικοί της χώρας αυτής. Κανένας δεν είπε ότι διορίζανε διοικήσεις στις επιχειρήσεις του δημοσίου οι οποίοι με υποκειμενικά καθαρά κριτήρια διοικούσαν αυτό το πελατειακό κομμάτι του κράτους που λεγόταν δημόσια επιχείρηση ή ΔΕΚΟ. Κανένας δεν είπε ότι εξαγοράστηκαν οι συνειδήσεις των συνδικαλιστών και γίνανε και αυτοί ένα κομμάτι
με το πελατοκεντρικό, κομματοκεντρικό μύθο που δημιουργείται και μοίραζε την εξουσία στην Ελλάδα. Κανένας δεν είπε ότι και οι ίδιοι οι εργαζόμενοι βρέθηκαν σε μια ιδεολογική σύγχυση και δεν μπόρεσαν να ξεπεράσουν αυτές τις κατεστημένες δομές του κράτους, του κόμματος και του συνδικάτου και να αυτοδιαχειριστούν την τύχη τους. Και ερχόμαστε σήμερα, εγώ στα 60 μου χρόνια, να ακούω ότι παρακαλούμε τις κυβερνήσεις να μην πουλήσουν την ΕΙΔΑΠ. Μια εταιρεία δηλαδή που ήταν ατμομηχανή και δόμησε ανάπτυξη και τεχνογνωσία στην Ελλάδα από το 1950 μέχρι και σήμερα, μια εταιρεία η οποία έδωσε μηχανικούς στις ιδιωτικές επιχειρήσεις οι οποίες πλούτιζαν για να διαχειριστούν τα δίκτυα ή τους βιολογικούς καθαρισμούς υπομορφή μελετών ή και κατασκευών, και ερχόμεθα σήμερα να εκλιπαρούμε και να λέμε να μην ιδιωτικοποιηθεί η ΕΙΔΑΠ. Η δικιά μου άποψη είναι, και τέλειωσα, ότι με μια βαθιά αυτοκριτική θα πρέπει να πούμε όχι στη λαιλασία του δημόσιου πλούτου από τις πολυεθνικές. Όχι η ΕΙΔΑΠ, ούτε η ΔΕΗ, ούτε ο ΤΕ στον ιδιωτικό τομέα. Οι στρατηγικές επιχειρήσεις για να έχουμε ανάπτυξη στη χώρα αυτή πρέπει να ανήκουν στο δημόσιο τομέα. Και γύρω από αυτήν, στη λογική της μεικτής οικονομίας, ιδιωτικής και δημόσιας, να δομηθεί πάλι η νέα οικονομία της χώρας αυτής. Άρα δεν εκλιπαρούμε, απαιτούμε δημόσια επιχείρηση νερού, δημόσια επιχείρηση ηλεκτρισμού, δημόσια επιχείρηση τηλεπικοινωνιών κλπ. Αυτό βέβαια για να συμβεί πρέπει να υπερβούμε τις κατεστημένες δομές και να ρισκάρουμε στον αγώνα. Ευχαριστώ πολύ.